Στα προηγούμενα βίντεο μιλήσαμε για τη σπλαχνική περιτονία, το κόκκινο στο μοντέλο του Willard και το πώς μπορεί η σπλαχνική περιτονία, τα θωρακικά και τα κοιλιακά σπλάχνα να οδηγήσουν σε μυοσκελετικά συμπτώματα. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε την νευρομηνική περιτονία, το πράσινο δηλαδή, τις νευρικές δομές με τις μεμβράνες που καλύπτουν αυτές τις δομές και το πώς μπορεί να οδηγήσουν σε συμπτωματολογία. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι είμαι σταματημένος σε ένα φανάρι και έρχεται κάποιος με βία και πέφτει από πίσω μου. Το κεφάλι μου θα μετατοπιστεί απότομα προς τα εμπρός και θα επανέλθει στη θέση του. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε τραυματισμό των μυοσκελετικών δομών, σαφέστατα, τόσο του γκρι όσο και του πράσινου, των επιφανειακών και των ενδοβάθμιών, των συνδέσμων της σπονδυλικής στήλης, των αρθρώσεων της σπονδυλικής στήλης, των δίσκων, σαφέστατα. Όμως ένας ιστός ο οποίος θα υποστεί βία διάταση επίσης είναι η μήνυγκα, είναι η μεμβράνη που καλύπτει το νευρικό σύστημα. Και η μήνυγκα επενδύει και τα νεύρα που βγαίνουν από τη σπονδυλική στήλη δεξιά και αριστερά. Οπότε η τάση στη μήνυγκα δημιουργεί νευρογενή ερεθισμό και τα νευράκια μπορεί λόγω του ερεθισμού να δίνουν σήματα πόνου προς τα πίσω προς τον εγκέφαλο. Επίσης, όσο και αν φαίνεται παράδοξο, ο εγκέφαλος δεν έχει υποδοχής πόνου. Η μεμβράνη που καλύπτει τον εγκέφαλο είναι αυτή που δίνει τον πονοκέφαλο. Άρα, σπασμός της μήνυγκας θα οδηγήσει σε αυχεναλγία, κάτι που είναι πολύ συνηθισμένο μετά από τραυματισμούς whiplash. Όσο και να προσπαθείς να θεραπεύσεις τη μυοσκελετική περιτονία, αν είναι τραυματισμένη η νευρομηνική περιτονία και δεν κάνεις κάτι για αυτή, τα συμπτώματα του ασθενή θα επιμένουν.